Όταν ερχόμαστε με το καράβι, στριμωγμένοι ανάμεσα στους μπόγους και στις υποψίες μας, το διαβάσαμε πάνω από το κατάστρωμα, κάτω από τις βρισχές του χωροφύλακα. Το διαβάσαμε εκείνο το ήσυχο πρωινό του Ιούλη και η Ερμήρα και η μυρωδιά της Ρίγανης και το θυμάρι δεν καταλάβαιναν καθόλου τι θα πούν αυτά τα τρία ασβεστομένα γράμματα. Α τάγμα, Β τάγμα, Γ τάγμα. Μακρόνισσος. Και η θάλασσα του Αιγαίου ήταν γαλάζια όπως πάντοτε, πολύ γαλάζια. Μιλούσαμε κάποτε για μια ποίηση αιγιοπελαγίτικη, για το γυμνό στήθος της υγείας και ντυμένο μια άγκυρα και μια γοργόνα, για το θαλάσσιο φως που πλέκει τα κουρτινάκια των γλάρων. Α, Β, Γ, 300 σκοτωμένοι. Μιλούσαμε, ναι, για μια ποίηση αιγιοπελαγίτικη. Ο κάβουρας που ρεμβάζει στο νοτισμένο βράχο, αντίκρις τη μαλαματένια δύση, καθώς ένα μικρό προύτσινο άγαλμα του ωκεανού, Α, Β, Γ, 600 τρελοί, 900 κουτσί, ζήτω ο βασιλεύς Παύλος, και η Παναγία του Πόντο, φλωροκαπνισμένη από το σούρο που νοσεριανά εξυπόλυτη στην αμμουδιά, συγυρίζοντας τα σπίτια των μικρών ψαριών, καρφώνοντας με ένα θαλασσινό σταυρό τη φεγγαρίσια της πλεξούδα. Α, Β, Γ, Μακρόνισσος, και η θάλασσα είναι ακόμα γαλάζια όπως πάντοτε, και ο αμερικάνικος στόλος ταξιδεύει στο Αιγαίο, ήσυχος, ήσυχος και ωραίος, και τα άστρα ανεβαίνουν κάθε βράδυ, ανάβουν μικρές φωτιές να ψήσουν οι άγγελοι την ψαρόσωπα της Παναγιάς. Και από κάτω από τα αστέρια να περνούνε καραβιές οι εκτοπισμένοι, και τσουβάλια με κομμένα ποδάρια, και τσουβάλια με κομμένα χέρια, και τσουβάλια με νεκρούς. Ξεβράζουν οι φουρτούνες στις αχτές του Λαβρίου. Α, Β, Γ, σε τούτα τα βράχια του φεκίστηκαν οι 300 του πρώτου τάγματος. Τούτα τα φύκια είναι μια τούφα μαλλιά ξεκολλημένα μαζί με το δέρμα από το κάφκαλο ενός συντρόφου που αρνήθηκε να υπογράψει δήλωση. Τα σειρματοπλέγματα, οι νεκροί, οι τρελοί, γαλάζια η θάλασσα, πολύ γαλάζια. Α, Β, Γ, μαύρη κατάμαυρη θάλασσα, τα σειρματοπλέγματα, μαύρο κατάμαυρο τοπίο με σφιγμένα δόντια, κόκκινο κατά κόκκινο τοπίο με σφιγμένη γροθιά, μαύρη και κόκκινη καρδιά πνιγμένη στο αίμα της και ένας κόκκινος ήλιος πνιγμένος μέσα στο αίμα του. Τα σειρματοπλέγματα, τα φυλάκια μαύρα μες τη νύχτα και οι φωνές από τα φυλάκια μαύρες όλη τη νύχτα. Α, τι σι, η κουτσί, τι σι, η κουλή, η τυφλή, α, οι νεκροί, οι τρελοί. Οι τρελοί που γυρεύουν πίσω το ψωμί που δεν φάγανε, που γυρεύουν τον ήλιο που τους κλέψανε, γυρεύουν τη ζωή που τους κόψανε. Αλ, απ' τα φυλάκια της νύχτας όλη τη νύχτα, τι σι, δεν σταματούν. Οι νεκροί γυρεύουν τη ζωή τους, οι τρελοί γυρεύουν τον ήλιο τους, οι κοτσί γυρεύουν τα πόδια τους, οι τυφλοί γυρεύουν τα μάτια τους, όλοι γυρεύουν τη λευτεριά τους. Α, Β, Γ, απ' την αρχή μαθαίνουμε το αλφάβητο, απ' την αρχή μαθαίνουμε το φόβο και τον πόνο, απ' την αρχή μαθαίνουμε τη ζωή και το θάνατο. Μια και μάθαμε σύντροφοι να πεθαίνουμε, μάθαμε και να ζούμε σύντροφοι. Η λευτεριά είναι κοντά, Α, Β, Γ, ήλιος, Α, Β, Γ, λευτεριά, Α, Β, Γ, Α, Β, πιο πέρα, πιο πάνω σύντροφοι.